έφαγε η επανάστασή μας και δεν ήρθε η νεκρανάστασή μας. Όπως γράφει η ιστορία στα μαθητικά βιβλία, όπως γράφει η ιστορία στα μαθητικά βιβλία, μπρος λοιπόν ολιγαρχία, βαλαγέρα στα πανιά, για μια νέα τυραννία των αστών την κοινωνία. Μπρος λοιπόν ολιγαρχία, βαλαγέρα στα πανιά, για μια νέα τυραννία των αστών την κοινωνία. Ζώσαν οι ραγιάδες τα άρματα μας, θέλοντας να ζήσουν τα παιδιά μας σε μια νέα κοινωνία με ψωμί και ελευθερία, σε μια νέα κοινωνία με ψωμί και ελευθερία. Μα την ανεξαρτησία που κερδίθηκε σκληρά μας την πήρε ολιγαρχία με απάτη και με βία. Μπρος λοιπόν ολιγαρχία, βαλαγέρα στα πανιά, για μια νέα τυραννία των αστών την κοινωνία. Έτσι κι αλλιώς η γη θα γίνει κόκκινη, η κόκκινη από ζωή, η κόκκινη από θάνατο. Θα φροντίσουμε εμείς γι' αυτό. Έτσι πρέπει να γίνει, έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα γίνει. Στους μπουρζουάδες κριτική να κάνουμε, αυτό δεν φτάνει. Να κόψουμε πρέπει τα πόδια. Έτσι πρέπει να γίνει, έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα γίνει. Η ελευθερία για μας είναι μια ωραία γυναίκα, έχει υπογάστριο και υπεργάστριο, δεν είναι κανένα χοντρό γουρνό αστικό. Έτσι πρέπει να γίνει, έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα γίνει. Ούτε ένας χαφιές δουλειά να μη βρίσκει, κι έτσι στρατιά όλα κερί να έχουμε ανέργων. Χριστούλη μου όμορφη που είναι η προφήτη αυτή. Έτσι πρέπει να γίνει, έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα γίνει. Έτσι κι αλλιώς η γη θα γίνει κόκκινη, η κόκκινη από ζωή, η κόκκινη από θάνατο. Θα παλέψουμε εμείς γι' αυτό. Έτσι πρέπει να γίνει, έτσι πρέπει να γίνει, έτσι θα γίνει.